Ο Παναθηναϊκός είναι ο φετινός νικητής του Κυπέλλου Ελλάδος με 70-71. Ένας τον ελλαδικό χώρο του πρωτάθλημα. Και ψυχολογικά και από πλευράς. Θα έχουμε μεγάλους τελικούς. Εδώ είναι και σε Βίτσιους. Πολύ μεγάλους τελικούς. Πάρα πολύ μεγάλους τελικούς θα έχουμε στις μεταδόσεις της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης, που ολοκληρώνει σε λίγο και την δική της παραγωγή. Προσπαθεί η ΕΡΤ, προσπαθεί η Νέα Ελληνική Τηλεόραση, προσπαθεί η Διεύθυνση Αθλητικών Προγραμμάτων και φυσικά η Διεύθυνση Λειτουργίας της ΕΡΤ να σας μεταφέρει με τον καλύτερο, άμεσο, εγκυρότερο και πιο αντικειμενικό τρόπο τα όσα συμβαίνουν σε ένα μεγάλο γεγονός όπως είναι αυτό σήμερα. Εδώ είναι ο Βαγγέλης Μάτζαρης. Ο Μάτζαρης που είναι ένα από τα ανατέλλοντα αστέρια του ελληνικού μπάσκετ. Σε λίγο θα έρθει η ώρα του κυπέλου. Μια απονομή για το 52ο τρόπαιο στην 8η χρονιά του αρχηγού Δημήτρη Διαμαντίδη. Από τα χέρια του Μιχάλη Πιτσιλέου, ο Δημήτρης Διαμαντίδης ψώνει τον πρώτο φετινό τίτλο για τις ελληνικές ομάδες. Υπάρχει το Final 8 που θα γίνει, ελπίζουμε, και για τις δύο ομάδες Final 4 στην Κωνσταντινούπολη. Ο Παναθηναϊκός που αγωνίζεται με τη Μακάμπι με πλεονέκτημα έδρας. Ο Ολυμπιακός που αγωνίζεται με την Σιένα με μειονέκτημα. Και από εκεί πέρα τα play-off του ελληνικού πρωταθλήματος και η τελική προς το τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου. Κυπέλλουχος Ελλάδος λοιπόν, 2012 ο Παναθηναϊκός. Η παράδοση των μεγάλων τελικών ανάμεσα στις δύο ομάδες συνεχίστηκε και φέτος. Οι φίλοι των δύο ομάδων σίγουρα πρέπει να σφίχτηκε το στομάχι τους αρκετές φορές. Εμείς χαρήκαμε οι ουδέτεροι διότι είδαμε ένα μπάσκετ υψηλού επίπεδου, κάτι που παραδέχθηκαν όλοι. Δύσκολο σε τέτοια παιχνίδια να δεις ποιοτικό μπάσκετ. Φέτος είδαμε. Φέτος είδαμε ποιοτικό μπάσκετ. Και το σημαντικό είναι ότι η πίεση του αγώνα, το άγχος για την επικράτηση από τις δύο ομάδες δεν εμπόδισε προπονητές και παίκτες να έχουν καθαρό μυαλό και άψογη συμπεριφορά. Ας παραδειγματιστούμε όλοι. Θυμόμαστε τις αγκαλιές και τα φιλιά πριν από τον αγώνα. Θυμόμαστε την υποδειγματική συμπεριφορά κατά τη διάρκεια του αγώνα, αλλά και μετά ανάμεσα σε επαγγελματίες, παράγοντες, προπονητές και άλλα ποδοσφαιριστές. Εμείς να ευχαριστήσουμε όλους εσάς, τους φίλους του μπάσκετ, τους φίλους του Παναθηναϊκού, τους φίλους του Ολυμπιακού που ήσασταν μαζί μας.